Να καλωσορίσω στο πλατό της εκπομπής Κρήτη σήμερα τον κύριο Γιώργο Καμίνη, δήμαρχος Αθηναίων και υποψήφιος ευρωβουλευτής με το κίνημα Αλλαγής. Κύριε Καμίνη, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Στην Κρήτη και στην Κρήτη TV. Στην Κρήτη, την οποία μέχρι στιγμής, μαζί με άλλους δύο υποψηφίους του κινήματός μας, τον κύριο Γιάννη Μεϊμάρογλου και τον Γιάννη Δάλμα, έχουμε πάει από την Σιτία μέχρι τα Χανιά. Σας είδα και χθες στην Ιεράπετρα κάποια στιγμή. Συναντηθήκατε με παραγωγούς, με αγρότες, με ανθρώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Βγάλατε κάποια συμπεράσματα. Τι σας είπε ο κόσμος εκεί, κύριε Καμίνη? Είναι δύο κεφάλαια. Το πρώτο κεφάλαιο είναι το κεφάλαιο των καταστροφών, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό, στον ομό Λασιθίου. Εντάξει, και εκεί πρέπει να γίνει πάρα πολύ δουλειά. Υπάρχει κόσμος που καταστράφηκε. Είδαμε έναν αγρότη, ο οποίος μόλις είχε φτιάξει ένα θερμοκήπιο για το γιο του. Και το είδαμε το θερμοκήπιο να το έχει πάρει ο χήμαρος και να το έχει κάνει κομμάτια. Είδαμε καλλιέργειες ολόκληρες να καταστρέφονται. Είναι ένα ζήτημα κλιματικής αλλαγής. Mm-hmm. Το ξέρουμε αυτό πια, αυτές οι βίαιες αλλαγές. Και γι' αυτό πρέπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση ειδικά να εργαστούμε πάρα πολύ εντατικά και να δούμε πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δρά πιο αποτελεσματικά, όχι μόνο στην πρόληψη, αλλά και στην αποζημίωση των ανθρώπων που παθαίνουν τις καταστροφές αυτές. Μπορεί όντως η Ευρωπαϊκή Ένωση να σταθεί στο πλευρό των αγροτών ή των παραγωγών? Ξέρετε, πολλοί από αυτούς τους παραγωγούς που συναντήσατε δεν μπορούν να δεχτούν κάποιο είδους αποζημιώσεις, καθώς δεν ήταν ασφαλισμένοι. Δηλαδή υπάρχει και αυτό το κομμάτι που δεκάδες, εκατοντάδες εκτάσεις και ιδιοκτήτες των εκτάσεων αυτών μένουν χωρίς. Έτσι, εκεί πρέπει να υπάρχει, περιουσία τους. Ναι, εκεί πρέπει να υπάρχει δημόσια πρόνοια και η δημόσια ασφάλιση. Και αυτά είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα πάμε στην Ευρωβουλή και στην Ευρωπαϊκή Ένωση κατ' επέκταση. Γιατί λόγω της κλιματικής αλλαγής, αυτού του είδους οι βίαιες μεταστροφές του κλίματος και οι συνέπειές τους θα είναι πάρα πολύ έντονες στο μέλλον. Οπότε αυτό είναι το ένα κεφάλαιο. Το δεύτερο κεφάλαιο είναι η κοινή αγροτική πολιτική που ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτήν την περιοχή εκεί κάτω. Είπαμε τι γίνεται περίπου στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή, που και πάλι συνδέονται τα θέματα με την κλιματική αλλαγή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση επιδοτεί πλέον καλλιέργειες και πρακτικές αγροτικές που δεν θα αφήνουν έτσι το ενεργειακό αποτύπωμα στο περιβάλλον. Και βεβαίως μιλήσαμε και για το πώς θα συνδεθεί ο τουρισμός με την αγροτοδιατροφή, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για την Κρήτη. Μάλιστα. Ας τα πάρουμε λοιπόν, κύριε Καμίνη, από την αρχή. Θέλω να μας πείτε γιατί αποφασίσατε τελικά να κατέβετε στις ευρωεκλογές ως υποψήφιος και γιατί με το Κινάλ. Πολλοί λένε ότι μάλλον ο κύριος Καμίνης ό,τι είχε να δώσει στο Δήμο Αθηναίων το έδωσε. Τώρα πάει για την Ευρωβουλή. Ισχύει κάτι τέτοιο? Εντάξει, πάντοτε μπορείς να προσφέρεις από οποιαδήποτε θέση, αν έχεις τη διάθεση και τις ικανότητες. Mm-hmm. Εγώ το είχα πει ήδη από το 2010, όταν έκανα την προεκλογική εκστρατεία για την πρώτη θητεία μου, και είχα πει ότι θεωρώ ότι δύο θητείες για έναν δήμαρχο είναι αρκετές κατά τη γνώμη για την Αθήνα. Τώρα είμαι υποψήφιος με το κίνημα αλλαγής για την Ευρωβουλή για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι για τον ρόλο που καλείται να διαδραματίσει η Ευρωβουλή τα επόμενα χρόνια. Θα είναι ό,τι πιο σημαντικό έχει συμβεί μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην Ευρώπη. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί η Ευρωβουλή. Γιατί είναι και το διακύβευμα, από ό,τι καταλαβαίνω. Είναι αυτό που διακυβεύεται, είναι η ίδια ύπαρξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γιατί υπάρχουν δυνάμεις λαϊκισμού και δημαγωγίας που εποφελούνται από τις κοινωνικές ανισότητες, εποφελούνται από το γεγονός ότι για πρώτη φορά μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπάρχει μια γενιά νέων ανθρώπων που βλέπει το κίνδυνο να ζήσει χειρότερα από την προηγούμενη γενιά, από τους πατεράδες τους. Αυτό σημαίνει για πρώτη φορά στην Ευρώπη και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, εκεί πάνω στον φόβο κυρίως των νέων αλλά και των γονέων τους βασίζονται οι δυνάμεις της εθνικής παραχαράκωσης, οι δημαγωγοί, οι λαϊκιστές που νομίζουν ότι λέγοντας στον κόσμο ότι φταίει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα δεινά του, ότι αυτοί θα τα καταφέρουν καλύτερα. Λοιπόν, εμείς πρέπει να πάμε στο Ευρωκοινοβούλιο με την προοπτική ότι θα ενισχύσουμε εκείνες τις δυνάμεις, κυρίως τη σοσιαλδημοκρατία, η οποία θα δώσει τη μάχη για την εξάλληψη των κοινωνικών ανισοτήτων. Αυτό είναι το εκτέρας που εκτρέφει τον λαϊκισμό. Έτσι, ο φόβος μπροστά στο μέλλον. Και ο φόβος μπροστά στο μέλλον είναι ο φόβος ότι οι άνθρωποι παραμένουν ανυπεράσπιστοι, ότι υπερισχύουν οι δυνάμεις οικονομικά ισχυρές,
ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι για μια ελίτ και όχι για τους αδύναμους, και εκεί ακριβώς είναι η μάχη που πρέπει να δώσουμε. Αυτό στο εξωτερικό, εκτός Ελλάδος. Ωστόσο, κύριε Καμίνη, υποστηρίζετε κι εσείς τις απόψεις που υπάρχουν και που λένε ότι το αποτέλεσμα των εκλογών θα είναι ένα μήνυμα κατά του ΣΥΡΙΖΑ, ένα αποτέλεσμα που πολύ ενδεχομένως έχουμε ακούσει και το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης να λένε ότι θα είναι αποτέλεσμα που θα είναι αποτέλεσμα προϊόν δημοψηφίσματος και ουσιαστικά θα είναι ένα δυνατό χτύπημα στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ της τελευταίας τετραετίας. Εσείς με ποια πλευρά συντάσσεστε με αυτή την λογική? Εμείς δίνουμε τη μάχη των ευρωεκλογών για την Ευρώπη και για τη θέση της Ελλάδας στην Ευρώπη. Και επειδή πιστεύουμε ότι η κυβέρνηση Τσίπρα δεν είναι σε θέση ούτε για την Ελλάδα να δώσει τον αποτελεσματικό αγώνα, άλλωστε έχει αποδειχθεί, ούτε για την Ευρώπη, για μας ο εκλογικός αγώνας έχει ακριβώς ένα διπλό μήνυμα. Πρώτα απ' όλα για την Ευρώπη, όπως είπα, που είναι τεράστια η σημασία των εκλογών αυτών, και δεύτερο, φυσικά και είναι ένα μήνυμα ότι εμείς πάμε στην Ευρώπη με ένα μήνυμα και με μια πολιτική κατεύθυνση που σαφώς συνιστά και αποδοκιμασία της πολιτικής της κυβέρνησης Τσίπρα. Υπάρχει και ένα πολιτικό μήνυμα που απευθύνεται στο εσωτερικό, αλλά και ένα πολιτικό μήνυμα που απευθύνεται στο ευρωπαϊκό πλαίσιο. Μάλιστα. Πείτε μας λίγο, ποιο είναι το κλίμα που επικρατεί στις τάξεις του κινήματος αλλαγής? Βεβαίως όλοι γινόμαστε μάρτυρες τα τελευταία χρόνια έτσι μιας ανασύνταξης της κεντροαριστεράς και συγκεκριμένα στον χώρο του κινήματος αλλαγής. Επικρατεί μια αισιοδοξία για το αποτέλεσμα της ευρωπαϊκής κάλπης? Ακόμα και για τον αριθμό των προσώπων που ενδεχομένως να εκλέγουν έτσι και να... Ναι. Αισιοδοξία, πολύ μεγάλη μαχητικότητα. Εγώ μπορώ να σας πω τώρα από αυτές τις 4 μέρες που έχω διασχίσει την Κρήτη απ' άκρου εις άκρον, που η Κρήτη είναι σχεδόν το λίκνο της Δημοκρατικής Παράταξης, του ΠΑΣΟΚ και του Κινήματος Αλλαγής. Εγώ βλέπω τον κρητικό γίγαντα της Δημοκρατικής Παράταξης να αφυπνίζεται. Και από τη στιγμή που αφυπνίζεται εδώ στην Κρήτη, αυτό είναι ένα μήνυμα για ολόκληρη την Ελλάδα. Βλέπετε στελέχη ενδεχομένως του χώρου του ΠΑΣΟΚ τα προηγούμενα χρόνια να τους κερδίζετε την εμπιστοσύνη και να επιστρέφουν τελικά πάλι κυρίως πίσω βλέπω στην πρώτη τους επιλογή? Κυρίως βλέπω τον απλό κόσμο που είχε παρασυρθεί και ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί και κάποια μεσαία στελέχη πράγματι, τα περισσότερα από τα οποία με ανιδιοτέλεια έτσι πήγαν και εμπιστεύτηκαν αυτό το χώρο που τους εξαπάτησε ικτρά. Οπότε, όχι μόνο προσελκύοντας τους παλιούς μας ψηφοφόρους, αλλά εμπνέοντας γενικότερα τον κόσμο, δίνουμε μια προοπτική, ένα μήνυμα, το οποίο αφορά τις ευρωεκλογές, αλλά παράλληλα και την εσωτερική πολιτική κατάσταση. Μάλιστα. Κύριε Καμίνα, τελευταίο ερώτημα θέλω να σας κάνω όσον αφορά το κομμάτι των ευρωεκλογών και εάν τελικά εκλεγείτε, που σας το ευχόμαστε κύριε Καμίνη, σας ευχαριστώ πολύ. Εάν εκλεγείτε, θα πάει ο Γιώργος Καμίνης κόντρα σε εκείνες τις πολιτικές λιτότητας, οι οποίες είδαμε καμιά φορά και τη σοσιαλδημοκρατία στις Βρυξέλλες, να τάσσονται υπέρ αυτής της λιτότητας τα προηγούμενα χρόνια και βεβαίως να έχουν απαξιωθεί οικονομικά πολλές χώρες και λαοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Η σοσιαλδημοκρατία έχει κάνει τα λάθη της, έκανε την αυτοκριτική της. Αν δείτε το πρόγραμμα του ΠΕΣ, του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος, θα καταλάβετε ότι η πηξίδα έχει πια αλλάξει κατεύθυνση. Το ΠΑΣΟΚ, το κίνημα αλλαγής, είναι σε θέση κατάλληλα να ερμηνεύσει τα μηνύματα. Πάμε για μια Ευρώπη, γιατί δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Έτσι, γιατί ο άλλος δρόμος οδηγεί στη διάλυση της Ευρώπης. Πάμε για μια Ευρώπη της κοινωνικής αλληλεγγύης, της προοπτικής για τη νέα γενιά. Μάλιστα. Κύριε Καμίνη, θα πάμε σε μια σύντομη διακοπή για διαφημίσεις. Θα επανέλθουμε. Θέλω πολλά να σας ρωτήσω για τον Κλισθένη. Κάνατε σχόλια από την Ιερά Πέτρα και βεβαίως έχουμε πολλά να πούμε και για το Δήμο Αθηναίων. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Δεύτερο μέρος της εκπομπής Κρήτη σήμερα. Φιλοξενούμε βεβαίως τον κύριο Γιώργο Καμίνη, Δήμαρχο Αθηναίων και υποψήφιο ευρωβουλευτή με το κίνημα αλλαγής. Ανοίξαμε για τα καλά την κουβέντα, κύριε Καμίνη. Ωστόσο, θέλω να κάνουμε μια μικρή παρένθεση. Τώρα στην ανάπαυλα αναφερθήκατε λίγο και στα όσα διαδραματίστηκαν χθες στην καρδιά του Παρισιού με αυτή την καταστροφική πυρκαγιά στην Παναγία των Παρισίων. Ένα σχόλιο θα ήθελα. Θα σας πω, έχω ζήσει στο Παρίσι. Εκεί έγραψα τη διδακτορική μου διατριβή και μπορώ να σας πω ότι η Παναγία των Παρισίων
είναι μαζί με τον πύργο του Άιφελ και θα μπορούσα να πω περισσότερο, γιατί είναι πολύ πιο παλιά, είναι το έμβλημα του Παρισιού. Είναι σαν να πάθαινε, σαν να γκρεμιζόταν από σεισμό ο Παρθενώνας για μας, για τους Αθηναίους. Για να καταλάβετε δηλαδή το μέγεθος της καταστροφής. Η Άννη Νταλγκό, η δήμαρχος του Παρισιού, είναι φίλη μου. Μόλις επιστρέψω στην Αθήνα, ήδη οι υπηρεσίες μας βρίσκονται σε επαφή να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Α, θα υπάρξει γιατί κάποια κίνηση, έτσι, ευαισθητοποίησης και αλληλεγγύης, έτσι. Έχουμε υποχρέωση, γιατί πρόκειται για ένα μνημείο του παγκόσμιου πολιτισμού, η Παναγία των Παρισίων. Και επειδή στις αναστηλώσεις γενικά η εμπειρία η δικιά μας των Ελλήνων είναι τεράστια, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε. Οπότε εμείς τη βοήθειά μας θα την προτείνουμε και εύχομαι να έχει την ανταπόκριση που θα πρέπει. Μάλιστα. Ωραία. Κλείνει η παρένθεση λοιπόν έτσι με αυτή την δυσάρεστη είδηση που έχει κάνει το γύρο του κόσμου από χθες, κύριε Καμίνη. Επιστρέφουμε λίγο στα δικά μας. Σας άκουσα χθες, βρεθήκατε, δώσατε το παρόν, όπως είπαμε και στην αρχή της συζήτησής μας, και στην Ιερά Πέτρα. Εκεί κάνατε ένα αιχμηρό για πολλούς σχόλιο. Αναφερθήκατε στον Κλισθένη και στην απλή αναλογική. Χαρακτηρίσατε λοιπόν, διαβάζω συγκεκριμένα, ως έκτρωμα τον νόμο Κλισθένη, όπου οι δήμαρχοι θα είναι σε μια διαρκή ομοιρία. Υπενθυμίζω σε αυτό το σημείο και θέλω την άποψη τη δική σας ότι εδώ και πολύ καιρό οι 74 δήμαρχοι έχουν, από το 74 οι δήμαρχοι έχουν δηλώσει ότι θέλουμε τον Κλισθένη για ένα πιο εκδημοκρατισμένο δήμο. Σωστά έτσι είναι? Σας πω, οι δήμαρχοι επανειλημμένα έχουν εκφραστεί υπέρ της απλής αναλογικής στις δημοτικές εκλογές στο παρελθόν. Αλλά προσέξτε, μία απλή αναλογική, η οποία τουλάχιστον να παρουσιάζει κάποιες αναλογίες με αυτά που συμβαίνουν στην Ελληνική Βουλή. Κανένα κόμμα δεν μπαίνει στην Ελληνική Βουλή αν δεν συγκεντρώσει τουλάχιστον το 3% των ψήφων. Γιατί αλλιώς θα είχαμε μία Βουλή με 50 κόμματα. Λοιπόν, το κυβερνών κόμμα με τον Κλισθένη δεν βάζει κανένα κατόφλι για να μπει στο Δημοτικό Συμβούλιο και βλέπουμε ότι θα μπορεί να υπάρχουν δημοτικά συμβούλια αυτή τη στιγμή στα οποία να εκπροσωπούνται 12 και 13 παρατάξεις. Να μπορεί να μπει και ένας να καταλάβει έδρα και να παριστάνει την παράταξη, έτσι επειδή θα έχει πιάσει το εκλογικό μέτρο. Αυτό οδηγεί σε διάλυση των δημοτικών συμβουλίων. Μετά, αυτό που είχαμε υπόψη μας όταν μιλάγαμε για απλή αναλογική είναι ότι δεν θα είχαμε εκλογή του δημάρχου σε δύο γύρους. Γιατί δεν μπορείς να έχεις ένα κατακαιρματισμένο δημοτικό συμβούλιο με πολλές παρατάξεις και να πηγαίνεις να φτιάχνεις σε δύο γύρους έναν γίγαντα δήμαρχο, ας πούμε, ξέρετε, που κανονικά θα πρέπει να έχει πολύ ενισχυμένες εξουσίες. Το πας σε έναν γύρο την εκλογή γενικά. Και τι κάνεις? Είναι οι δημοτικές παρατάξεις που κατεβαίνουν στις εκλογές. Πολλές από αυτές από πριν διαμορφώνουν κοινά προγράμματα. Συμβαίνει στο εξωτερικό και ο δήμαρχος πια εκλέγεται μέσα από συμφωνία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Από το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Γιατί τώρα, έτσι όπως το έχουν κάνει, είναι ότι αφήνουν να γίνεται ένα παζάρεμα, κανονικό παζάρι, μία συναλλαγή για την ψήφο για τον δήμαρχο μεταξύ πρώτου και δευτέρου γύρου. Άρα λέτε δηλαδή ότι μετά την πρώτη Κυριακή δίνεται το περιθώριο σε πολλούς έτσι ώστε να παιχτούν διάφορα σκοτεινά παιχνίδια και συνεργασίες. Να εκβιάζουν τον καθένα, του λένε θα σε ψηφίσω για δήμαρχο αν με κάνεις αντιδήμαρχο μετά τις εκλογές. Είναι πάρα πολύ απλό. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στο κίνημα αλλαγής. Αλλάζω, βλέπετε, αλλάζω τις κατηγορίες όπως μας πάει η κουβέντα και η συζήτηση. Πολλά καπέλα. Λοιπόν, κατανοητό το σχολείο σας λοιπόν για τον Κλισθένη. Πιστεύετε πως ήρθε η στιγμή, είναι η κατάλληλη στιγμή το Κινάλι να αποδείξει ότι το πνεύμα συσπήρωσης ήρθε για τα καλά εντός των κόλπων του κινήματος και όπως αυτό άλλωστε αποτυπώθηκε και μέσα από το συνέδριο, το πρόσφατο συνέδριο? Ναι, το συνέδριο έκανε αυτό που θα έπρεπε να έχουμε κάνει πριν από πολύ καιρό, να εκλέξει κανονικά τα όργανα του. Μετά τις εκλογές για την ανάδειξη της ηγεσίας το 2017 το Νοέμβριο, είχαμε αποφασίσει να πάμε σε ανάδειξη οργάνων με διορισμό για να εκπροσωπούνται και οι μειοψηφίες. Τώρα, αυτό είδαμε ότι οδήγησε σε μια ισοστρέφεια. Και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι επέμεναν στο να μην γίνουν εκλογές στο συνέδριο το τότε, και οι οποίοι στην πορεία όμως μας εγκατέλειψαν.
Οπότε αυτοί μεν πάνε στο καλό και καλή τους τύχη. Εμείς αποφασίσαμε και πάμε και κάναμε το συνέδριό μας, πήγαμε και κάναμε το συνέδριο, εκλέξαμε τα όργανά μας. Αυτό μας έχει οδηγήσει σε μια μεγάλη συσπήρωση, στην οποία βοήθησε χωρίς καθόλου να το θέλει και το κυβερνό κόμμα, που πήγε με τον τρόπο που το έκανε και έκανε δύο πρώην στελέχη μας υφυπουργούς από τη μια μεριά. Θα μιλήσουμε και για αυτό το φλερτ, βέβαια. Είναι ανθρώπους οι οποίοι ουσιαστικά καθίβριζαν την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό έγινε με πολύ άγαρμο τρόπο και ο κόσμος μας ανέπτυξε αντανακλαστικά που μας θυμίζουν το 89, όταν πήγαν τότε ουσιαστικά από τη δεξιά και από την αριστερά να αλώσουν τον χώρο μας. Αυτό τι έκανε τότε, ουσιαστικά αναζωπήρωσε το πάθος των ανθρώπων του ΠΑΣΟΚ. Πέρασε η χώρα μια βαθιά κρίση για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Υπέστη τότε την κυβέρνηση Μητσοτάκη και τι έγινε, επανήλθε θριαμβευτικά ο Ανδρέας Παπανδρέου και το ΠΑΣΟΚ στην εξουσία και μετά η κυβέρνηση Σιμίτη και μπόρεσε η χώρα να δει άσπρη μέρα. Μάλιστα. Πιστεύετε παρόλα αυτά ότι ας πάρουμε ένα αρνητικό σενάριο, ότι αν δεν πάνε όλα καλά όπως τα έχει σκεφτεί η Φόφη Γεννηματά, το κίνημα αλλαγής, την επομένη των ευρωεκλογών, θα είναι ικανό ένα αρνητικό αποτέλεσμα να ξαναλλάξει τις ισορροπίες εντός του κινήματος? Σας πω, εμείς, κάθε κόμμα που πορεύεται στις εκλογές, πορεύεται με την προοπτική της νίκης και προετοιμάζεται για αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Έτσι, εμείς πιστεύουμε, είμαστε πεπισμένοι από αυτό που βλέπουμε. Σας είπα και πριν τι είδα εγώ γυρίζοντας όλη την κριτική επικράτεια. Είδα ένα φοβερό πάθος, μία ορμή, μία αγανάκτηση, αλλά και ένα επιτέλους δεν πάει άλλο. Θα πάμε πάρα πολύ καλά στις ευρωεκλογές. Mm-hmm. Θα πάμε και θα έχουμε ένα διψήφιο ποσοστό και αυτό θα είναι και το εφαλτήριο πια μετά για τις επόμενες τις εθνικές εκλογές. Πάντως, αναφερθήκατε προηγουμένως στα δύο στελέχη τα οποία έφυγαν από τον χώρο του κινήματος αλλαγή και κατέληξαν εκεί που κατέληξαν. Ωστόσο, βλέπουμε ότι υπάρχει ένα φλερτ. Ανέκαθεν υπήρχε ένα φλερτ από πλευράς τουλάχιστον του κυβερνώντος κόμματος, του ΣΥΡΙΖΑ προς το κέντρο, προς την κεντροαριστερά. Θέλω όμως να μου εξηγήσετε τι συμβαίνει, γιατί βλέπουμε τον κύριο Τίμερμανς ουσιαστικά να στέλνει τελεσίγραφο στο κίνημα αλλαγής και να λέει: παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνετε. Θέλω να ανοίξετε διάβλο επικοινωνίας με τον ΣΥΡΙΖΑ και γιατί όχι και συνεργασίας. Υπάρχει το ενδεχόμενο, και σας ρωτώ ευθέως, κύριε Καμίνη, υπάρχει το ενδεχόμενο μιας προοδευτικής συμμαχίας μελλοντικά με το ΣΥΡΙΖΑ και το κίνημα αλλαγής? Εδώ εγώ βλέπω ότι εμφανιζόμαστε διαρκώς ως μια πολύφερνη νύφη. Από τη μια πλευρά μας ρωτάνε με ποιον θα πάμε και ποιον θα αφήσουμε. Και από την άλλη ότι φυστάμεθα ένα φλερτ, όπως είπατε, από τον ΣΥΡΙΖΑ. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε λοιπόν τόσο επιθυμητοί, μας φλερτάρουν. Αλλά για να τα πάμε σοβαρά τώρα τα πράγματα. Πρώτα απ' όλα, ο Τίμερμανς δεν στέλνει κανένα τελεσίγραφο. Ο άνθρωπος, αν ήταν να στείλει κανένα τελεσίγραφο, θα έπρεπε να το στείλει στον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν στηρίζει την υποψηφιότητά του. Ο κύριος Φρανς Τίμερμανς είναι υποψήφιος του κόμματος των Ευρωπαίων Σοσιαλιστών. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι απλώς παρατηρητής και υποστηρίζουν άλλον υποψήφιο. Άρα, στα κρίσιμα σημεία, δείχνουμε ποιοι εντάσσονται στην Ευρωπαϊκή Σοσιαλδημοκρατία. Και να σας πω και κάτι άλλο, και επί της ουσίας. Εδώ πέρα η Ευρωπαϊκή Σοσιαλδημοκρατία τάχθηκε σύσσωμη στο Ευρωκοινοβούλιο και εκτός απέναντι στη τυραννία του Μαδούρο, που είναι ένας διάδοχος του Τσάβες. Ο κύριος Τσίπρας και η παρέα του, τι στάση είχαν απέναντι σε αυτό, σε μια λατινοαμερικάνικη, στιγνή, λαϊκίστικη δικτατορία που έχει τον κόσμο και λιμοκτονεί? Ήσασταν κατανοητός, κύριε Καμίνη. Λοιπόν, κλείνουμε το θέμα, θα σας πάω λίγο πίσω στο Δήμο Αθηναίων. Φεύγοντας, μια μικρή αποτίμηση. Ποια είναι η εικόνα που μένει τελικά σαν αποτύπωμα και για τους πολίτες του μεγαλύτερου Δήμου της χώρας, αλλά και για τον ίδιο, τον νυν Δήμαρχο, ο οποίος θα γίνεται έως λίγες εβδομάδες? Καλώς εχόντων των πραγμάτων, κύριε Καμίνη. Για μένα η εικόνα που μένει είναι, πρώτα απ' όλα, υπήρξε η πιο συνταρακτική περίοδος της ζωής μου. Είμαι πάνω από 8 χρόνια δήμαρχος στην πρωτεύουσα της χώρας, σε μία από τις σημαντικότερες πόλεις του κόσμου.
Και αυτό που έκανα ήταν να κρατήσω την πόλη μου όρθια στη πιο δύσκολη περίοδο μετά τη ναζιστική κατοχή, όταν οι άνθρωποι πέθαιναν στους δρόμους. Έτσι. Και τι κάναμε? Στηρίξαμε την κοινωνία, την αθηναϊκή, κρατήσαμε την πόλη όρθια, κρατήσαμε το Δήμο όρθιο, γιατί εξηγιάναμε τα οικονομικά του. Αφήνουμε τώρα ένα πλεόνασμα 200 εκατομμυρίων ευρώ με σχέδιο και για το κέντρο και για τις γειτονιές. Πήραμε το Ευρωπαϊκό Βραβείο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γίναμε πρωτεύουσα καινοτομίας, χαρακτηριστήκαμε για το έτος 2018. Όσο θα περνάει ο χρόνος και θα κοιτάμε προς τα πίσω, γιατί ο χρόνος κάνει την εικόνα πιο καθαρή, γιατί φαίνονται τα μεγάλα, τα μικρά και οι λεπτομέρειες χάνονται. Η περίοδος που περάσαμε στο Δήμο Αθηναίων, κληρονομιά που αφήνουμε θα παραμείνει ως ένα από τα πιο φωτεινά παραδείγματα διακυβέρνησης της χώρας στη πιο κρίσιμη περίοδο της σύγχρονης ιστορίας της. Μάλιστα. Θέλω, πριν τελειώσει, πριν ολοκληρωθεί αυτή η συζήτηση που έχουμε, κύριε Καμίνη, πρώτον θέλω μια πρόβλεψη για το Δήμο Αθηναίων. Ποιος πιστεύετε ότι θα είναι αυτός που θα κρατήσει τα ενία μετά τον Γιώργο Καμίνη? Πιστεύω ότι θα είναι ο Παύλος Γερουλάνης. Προέρχεται και αυτός από τον. Βεβαίως, είναι άνθρωπος δικός μας, προέρχεται από το Πασόκ, είναι ο υποψήφιος των οποίων τον στηρίζει το κίνημα αλλαγής. Ο Παύλος βλέπω ότι μειώνει διαρκώς την διαφορά του από τον κύριο Μπακογιάννη, και αυτό όμως που βλέπω περισσότερο είναι ότι έχει ένα πολύ σταθερό βηματισμό. Πηγαίνει στις γειτονιές, συζητά, κερδίζει την εμπιστοσύνη του κόσμου, μιλάει με σχέδιο. Μιλάει απλά στον κόσμο. Πιστεύω πως θα γίνει ένας εξαιρετικός δήμαρχος. Θέλω ένα τελευταίο σχόλιο από εσάς για τους τηλεθεατές, τους κριτικούς οι οποίοι μας ακούν. Ούτως ή άλλως για αυτούς ήρθατε, κύριε Καμίνη, λίγο πριν σας αποδεσμεύσω. Σπώ, ζούμε σε μία από τις πιο χαρισματικές γωνιές της χώρας. Έτσι, και δεν είναι τυχαίο ότι η Κρήτη επλήγει λιγότερο από όλες τις άλλες περιοχές της χώρας από την κρίση. Mm-hmm. Αυτό δεν οφείλεται μόνο στον φυσικό της πλούτο, οφείλεται στο πνεύμα των κατοίκων της. Είναι άνθρωποι δραστήριοι, καινοτόμοι, οι οποίοι ξέρουν και να δουλεύουν σκληρά και να χαίρονται τη ζωή. Και γι' αυτό εγώ είμαι χιώτης, είμαι νησιώτης. Προτιμώ όμως και έρχομαι τα καλοκαίρια εδώ στην Κρήτη, φέρνω την οικογένειά μου, γιατί συναντάω και πάρα πολύ ζεστασιά. Στην Αγία Φωτιά, όπως μας είπατε. Στην Αγία Φωτιά, ναι. Μάλιστα. Κοντά στην Ιερά Πέτρα. Τέλεια. Καλή επιτυχία να σας ευχηθούμε εμείς για τον δρόμο προς τις εκλογές, κύριε Καμίνη. Και βεβαίως εδώ είμαστε, γιατί όχι, άλλωστε 40 μέρες μένουν από σήμερα μέχρι να στηθεί η Ευρωπαϊκή Κάλπη. Έτσι. Ίσως να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.